Σίγουρα η απόλυση μου ήταν ένα δώρο, γιατί ήταν εκείνο το οποίο με έφερε, έσπρωξε με στα άκρα για να αποφασίσω ότι πρέπει να κυνηγήσω τούτον το όνειρο. Μέσα από δύσκολες συνθήκες ανακαλύπτεις τον εαυτό σου, ανακαλύπτεις τα όρια σου, τα πλαίσια σου, πού μπορείς να χωρέσεις, πόσο μπορείς να τα υπερβείς. Όταν απολύθηκα από την τελευταία μου δουλειά, λόγω της οικονομικής κρίσης, εντάξει, βέβαια, πέρασα και ένα χρονικό διάστημα στο οποίο και ψυχολογικά και συναισθηματικά πιάνεις πάτο. Διότι εγώ έχω οικογένεια. Έχω άτομα για τα οποία είμαι υπεύθυνη να φροντίσω και να εξασφαλίσω κάποια πράγματα που γίνεται αλλιώς. Οπότε, μετά από εκείνη τη φάση, αποφάσισα ότι πρέπει να δώσω στον εαυτό μου μια ευκαιρία να παλέψω για να κάνω εκείνο που αγαπώ. Να νιώθω μέσα μου ευτυχισμένη, γιατί και στα παιδιά σου, ο μόνος τρόπος που μπορείς πραγματικά να είσαι κοντά τους και να τους προσφέρεις εκείνα που θέλεις, είναι να είσαι εσύ μέσα σου γεμάτος. Να νιώσεις ευτυχία μέσα σου σαν άνθρωπος. Πρέπει απλά να πάρεις την απόφαση, ότι βγαίνω από τη θέση του θύματος και περνώ σε μια άλλη κατάσταση. Μπορεί να αποτύχεις, κανένας δεν εγγυείται ότι την επιτυχία, αλλά τουλάχιστον νιώθεις μέσα σου προσπάθησα. Και τούτον νομίζω ότι είναι όλο το νόημα της ζωής. Να ζω τα πάνω, τα κάτω, τα δύσκολα, τις χαρές, αλλά να ζω. Το ξεκίνημα, κανένα ξεκίνημα δεν είναι εύκολο και έρχονται στιγμές που είσαι τρομοκρατημένος. Εγώ ξεκινώντας τούτον το πράγμα, ήταν σαν να τούτο που λέω, ίσως να ακούτε για κάποιους αστείων, αλλά το σύμπαν συνομωτούσε στο να μου δώσει τούτα τα σημάδια ότι ναι, είσαι στο σωστό δρόμο και πρέπει να προχωρήσεις. Όταν ξεκίνησα, πήγα στην πρώτη έκθεση που παρουσίασα τις δημιουργίες μου, πολλά δειλά και πολλά έτσι μαζεμένα. Και εκείνη τη μέρα συνειδητοποίησα ότι τούτα που φτιάχνω αρέσκουν σε πολλοί κόσμο. Μπορείς να κάνεις την αλλαγή, μπορείς να κάνεις τη διαφορά. Γιατί μιλώντας με ανθρώπους, αντιλαμβάνομαι ότι στην πλειοψηφία τους ο κόσμος δεν πιστεύει τούτο το πράγμα. Ότι τούτη είναι η ζωή μου, τώρα έκανα οικογένεια, τώρα έχω τα μωρά μου, τούτα είναι τα δεδομένα μου, τέλειωσε για μένα. Τέλειωσε η περιπέτεια, τέλειωσε. Ενώ είναι ακριβώς το αντίθετο. Μπορείς να αποφασίσεις την κάθε στιγμή της ζωής σου ότι τώρα ξεκινούν όλα. Το είμαι σε αδιέξοδο ένα δεδομένο που δεν αλλάζεις που τη μια μέρα στην άλλη. Όμως, όταν αρχίσεις να σκέφτεσαι ότι τα πάντα είναι δυνατά, κάνεις το καλύτερο που μπορείς στην συγκεκριμένη στιγμή με τον καλύτερο τρόπο που μπορείς. Ας ξεκινήσουμε από τούτον και σιγά σιγά αλλάζεις μικρά κομμάτια μέσα στη ζωή σου χωρίς να το αντιληφθείς. Και σιγά σιγά αλλάζεις όλη σου τη ζωή. Εγώ δεν θα μπορούσα ποτέ να φανταστώ, αν με ρωτούσε κάποιος πριν 5 χρόνια, πώς φαντάζεσαι τον εαυτό σου σε 5 χρόνια, δεν θα μπορούσα ποτέ να φανταστώ ότι θα ήμουν εδώ. Η ζωή είναι ένα ταξίδι που πρέπει να αφαιθείς, να σε πάρει και να αναζητήσεις την περιπέτεια, να αναζητήσεις τα δύσκολα. Το να
κάτσεις σε έναν καναπέ και να βλέπεις τηλεόραση κάθε νύχτα, ας πούμε, σε βοηθά. Πρέπει να δραστηριοποιηθείς σαν άτομο και να δώσεις όλο σου τον εαυτό, όλες σου τις δυνάμεις. Να παλέψεις και να μην καθησυχαστείς σε καμιά φάση. Το πιο δυνατό μήνυμα που μπορείς να δώσεις στο μωρό σου είναι ότι αγωνίζουμε για εκείνον που θέλω. Και κάνω έναν αγώνα, δίνω όλο μου τον εαυτό, δίνω όλες μου τις δυνάμεις για να καταφέρω εκείνον που έχω μέσα μου, εκείνον που επιθυμώ και εκείνον που να με κάνει ευτυχισμένο.